Είστε καλά? Μπράβο. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια κύριε Δήμαρχε, άξιο. Συγχαρητήρια. Άκουσα την αρχαιολογία εδώ, έφορο. Είπα για σας. Θα προσέχετε. Βυζαντινό, Βυζαντινή. Οι ρίζες μας, ο πολιτισμός μας. Είπα για τον προφητισμό επάνω. Τη μέρα που έγινε η ανάπτυξη του Μακαριστάτου εδώ, στην Μητρόπολη. Θα τον φροντίζετε, θα τον βοηθείτε στο έργο του και εκείνος, αλλά αμοιβαίως.